Η συνεπής, οργανωτική και φιλότιμη Ζέτα Καλινίκου εργάζεται 3 χρόνια τώρα σε μια φαρμακευτική εταιρεία. Παρόλο που αγαπά τη δουλειά της, το τελευταίο χρονικό διάστημα η 28χρονη νιώθει αρκετά απογοητευμένη από την καθημερινότητά της και πολλές φορές βγαίνει εκτός εαυτού, καθώς αισθάνεται πως κάποιοι από τους συναδέλφους της την εκμεταλλεύονται. Κάθε φορά όμως μετανιώνει για το ξεσπασμά της και νιώθει ότι δεν ξέρει πώς να διεκδικήσει το δίκιο της. Ζετά, τσεκάρισε τα αυριανά ραντεβού να δούμε ποια ισχύουν και γρήγορα. Τι πράγμα? Η γραμματέας έχει άδεια. Πάρε τα τηλέφωνα και έλα στο γραφείο μου να με ενημερώσεις. Μάκη, διορίστηκες μόνος ο προϊστάμενος και μου δίνεις εντολές. Πώς είπες? Άκουσα να σου πω, Μάκη. Αν θέλεις να επιβεβαιώσεις τα ραντεβού, σήκωσε το χεράκι σου και κάν' το μόνος σου. Κατάλαβες? Δεν είναι η δουλειά μου. Ούτε και εμένα ήταν δουλειά μου να βγάζω αντίγραφα, αλλά το έκανα. Αν τώρα σένα σου είναι τόσο δύσκολο να κάνεις κάτι τόσο απλό, άστο, θα το κάνω εγώ κι αυτό. Να το κάνεις. Θα το κάνω, αλλά θα τα πω στον διευθυντή. Και άμεσα μάλιστα. Περίμενε. Δεν ήθελα να είμαι απότομη. Περίμενε να σου εξηγήσω. Πάλι λάθος τη χειρίστηκα την κατάσταση. Το χάνεις το δίκιο σου με τις φωνές. Το ξέρω. Αλλά ήθες με τύφος μου μίλησε. Τι να έκανα? Ηρέμησε και δεν θα είναι συνέχεια έτσι, θα στρώσουν τα πράγματα. Πότε και πώς, ρε Σιλιγερή? Ρίξε μια ματιά εδώ όταν μπορέσεις. Έχει μερικά καλά σημεία για το πώς βάζει κανείς τα όρια του χωρίς να καταφεύγει σε ακρότητες. Τι είναι αυτό? Βιβλίο αυτοβελτίωσης. Εμένα με βοήθησε πολύ. Ελπίζω ότι θα βοηθήσει και σένα. Με το να διαβάσω ένα βιβλίο θα διορθωθεί η κατάσταση? Γιατί εντάξει, είμαι υποχωρητική, αλλά και αυτός ο Μάκης εκμεταλλεύεται στο έπακρο την καλή σχέση που έχει με το διευθυντή. Όποτε δεν γίνεται το δικό του, απειλεί πως θα με καρφώσει. Αυτό δεν παλεύεται. Η Ζέτα δεν αντιμετωπίζει δυσκολίες μόνο στην εργασία της. Είναι καιρός που η 60χρονη μητέρα της Παυλίνα, ανησυχώντας πολύ για την τροπή που παίρνει η ζωή του αδερφού της Σταμάτη, την απασχολεί συνεχώς ζητώντας της να τον βοηθήσει οικονομικά. Εγώ, μαμά, όταν σου λέω πόσο με πιέζουν στη δουλειά, δεν δείχνεις να σε νοιάζει. Καταλαβαίνω πως προέχει να σταθώ στο Σταμάτη. Ναι, γιατί περνάει δύσκολα, τα είπαμε αυτά. Δεν το λέω κάπως, ούτε έχω κάποιο ύφος. Μαμά, δεν ζηλεύω τον αδερφό μου, αν είναι δυνατόν. Εντάξει, θα του μεταφέρω σήμερα το ποσό. Κλείνω, γεια. Για πλάκα το άνοιξα και βρέθηκα να αναγνωρίζω μέσα στις σελίδες τον εαυτό μου. Από ό,τι φαίνεται, αφήνω συνεχώς στη ζωή μου τοξικούς ανθρώπους να εκμεταλλεύονται την καλοσύνη μου και να με ποδοπατάνε. Από εδώ και πέρα όμως, θα γίνω μία νέα Ζέτα. Η Ζέτα, όσο προχωράει το βιβλίο, τόσο περισσότερο ταυτίζει το περιεχόμενό του με τις εμπειρίες της και την τρέχουσα κατάστασή της. Την επόμενη κιόλας μέρα ευχαριστεί τη Λιγερή που τη σύστησε να το διαβάσει και ενθουσιασμένη μοιράζεται τα συμπεράσματά της μαζί της. Μα περιμένω από όλους να αναγνωρίσουν την αξία μου, όταν εγώ η ίδια δεν πιστεύω το πόσο αξίζω πραγματικά. Γι' αυτό υποχωρώ συνέχεια. Μπράβο, Ζέτα μου. Τώρα που το αναγνωρίζεις, μπορείς να ζητήσεις βοήθεια από ειδικό και να το λύσεις. Τι ειδικό? Εγώ σου λέω το πρόβλημά μου και εσύ με παραπέμπεις αλλού. Δεν νομίζεις πως πρέπει να το συζητήσεις με κάποιον που να ξέρει, να δείτε από πού προέρχεται και να σε μάθει να το διαχειρίζεσαι? Μια χαρά ξέρω από πού προέρχεται. Και ασκήσεις έχει και το βιβλίο. Μόλις τις εφαρμόσω, θα γίνω άλλος άνθρωπος. Εγώ από την πείρα μου οφείλω να σου πω πως μόνο το βιβλίο δεν αρκεί. Τώρα αυτό είναι αρνητισμός ή μου φαίνεται? Απορώ με το θράσος της. Δεν είμαστε εδώ και τόσο φίλες για να επιμένει να πάω σε ειδικό. Άλλωστε, δεν θα κάτσω να περιμένω λύση μόνο από ένα βιβλίο. Τώρα που έκανα την αρχή, θα ψάξω και για άλλα. Να ανοίξουν λίγο τα μάτια μου, που τόσο καιρό κοιμάμαι όρθια. Να δούμε μετά
ποιος θα χρειάζεται βοήθεια. Την ίδια κιόλας μέρα, η Ζέτα επισκέπτεται το πρώτο βιβλιοπωλείο που βρίσκεται στο δρόμο της και ξεκινά την έρευνα. Όμως το αντικείμενο της είναι άγνωστο. Έτσι χάνεται πολύ γρήγορα στον όγκο των βιβλίων και αδυνατή να διαλέξει. Η 38χρονη Ρία Θαλασσοχώρη την προσεγγίζει πρόθυμη να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Συγγνώμη αν σε ενοχλώ. Σε βλέπω προσπαθείς να διαλέξεις. Μπορώ να σε βοηθήσω? Γιατί όχι, δουλεύεις εδώ? Όχι, όχι, καμία σχέση. Αλλά ας πούμε πως είμαι ειδική στο θέμα. Ασχολούμαι χρόνια. Αλήθεια. Είμαι τόσο τυχερή. Τύχη δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Εμείς τη φτιάχνουμε την τύχη μας. Ρίξε μια ματιά εδώ. Αυτό εδώ στο εξηγεί και στο αναλύει ξεκάθαρα. 10 τρόποι να γίνεις άτρωτη. Υπέροχο βιβλίο. Σύντομο, περιεκτικό και με λύσεις που εφαρμόζεις άμεσα. Αυτό ακριβώς χρειάζομαι. Άμεσες λύσεις. Μου πρότεινε να πάμε για καφέ και φυσικά δέχτηκα αμέσως. Η Ρία είναι η απάντηση στα προβλήματά μου. Επιτέλους, ένας θετικός άνθρωπος με διάθεση να βοηθήσει και χωρίς να ασκεί κριτική. Η Ρία κερδίζει με τη σιγουριά και τις γνώσεις της αμέσως τη Ζέτα. Ούτε μία ώρα αργότερα είχε αναπτυχθεί τέτοια οικειότητα μεταξύ των δύο γυναικών που η 28χρονη δεν διστάζει να της εκθέσει όλες τις καταστάσεις που αντιμετωπίζει στη ζωή της. Λέω πως θα πηγαίνω καλά και προσπαθώ πάρα πολύ. Αλλά η αλήθεια είναι πως κάνω υπομονή συνεχώς, Ρία. Γιατί βρε παιδάκι μου? Δεν ξέρω. Μάλλον είμαι πολύ υποχωρητική και έχει αρχίσει να με ενοχλεί. Δηλαδή? Ο πρώην μου με εκμεταλλευόταν οικονομικά. Ώσπου τα έφτιαξε με μία φίλη μου και με παράτησε. Τον άτιμο. Στη δουλειά, ενώ έχω καλή θέση και είμαι έμπειρη, όλοι μου φέρονται λες και είμαι αρχάρια και μου δίνουν εντολές. Και η μάνα μου έχει τόση αδυναμία στον αδερφό μου που έχει την απέτηση να τον στηρίζω οικονομικά παρόλο που είναι μεγαλύτερος από μένα. Κοίτα, έτσι όπως μου τα λες, εδώ και τώρα θέλεις μία αλλαγή. Το συζητάς. Έχω αρχίσει να ξεσπάω την ένταση στη δουλειά. Και έτσι όπως πάω, θα χάσω και τη μόνη σταθερά που έχω στη ζωή μου. Όπα. Η μόνη σταθερά που έχεις στη ζωή σου είναι κανόνας αυτό. Είσαι εσύ. Όταν εσύ είσαι καλά με τον εαυτό σου, όταν είσαι σίγουρη με τον εαυτό σου, όλα τα καλά ακολουθούν. Εμένα πάρε παράδειγμα. Μέχρι τον περασμένο μήνα ήμουν υπάλληλος σε μια γκαλερί. Σήμερα ψάχνω τον ιδανικό χώρο για να ανοίξω τη δική μου πλέον γκαλερί. Σοβαρά μιλάς? Απόλυτα. Κανόνας νούμερο 2. Για να είμαστε καλά. Φροντίζουμε τον εαυτό μας. Έχεις ιδέα τι σημαίνει να φροντίζουμε τον εαυτό μας? Προσέχουμε τη διατροφή μας. Και πηγαίνουμε γυμναστήριο τακτικά. Οκ, ναι. Καλά είναι. Βοηθάνε. Αλλά κυρίως κάνουμε διαλογισμό. Κάθε πρωί και κάθε βράδυ. Ιδανικά και το μεσημέρι. Το μεσημέρι είμαι στο γραφείο. Δεν μπορώ να διαλογίζομαι στο γραφείο. Γιατί? Θα πάθουν κάτι? Θα λείψεις μία ωρίτσα? Η Ζέτα έχει αφαιθεί έρμεως σε τοξικούς ανθρώπους και έχει χάσει κάθε έλεγχο της ζωής της. Δεν ξέρει πώς να αντιμετωπίζει τις καταστάσεις. Είτε σκύβει το κεφάλι, είτε προσπαθεί να τις αντικρούσει με το λάθος τρόπο. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί και δεν πρέπει να συνεχίζει έτσι. Θα μάθει πολύ σύντομα να φροντίζει τον εαυτό της. Το επόμενο διάστημα, η Ζέτα ακολουθεί το πρόγραμμα που της έχει προτείνει η Ρία και πολύ σύντομα βλέπει αισθητή διαφορά στην καθημερινότητά της. Η 28χρονη νιώθει πολύ πιο σίγουρη για τον εαυτό της και επαναπροσδιορίζοντας τις προτεραιότητές της, μαθαίνει να θέτει όρια στους γύρω της. Μαμά, πριν λίγο μίλησα με το Σταμάτη. Την περασμένη εβδομάδα του δάνεισα ένα ποσό. Τι τα έκανε? Πού τα ξόδεψε τόσο γρήγορα? Ως εδώ. Αν θέλει χρήματα, να πάει να βρει μια οποιαδήποτε δουλειά, όπως κάνουμε όλοι.
Έλα, γεια. Ακόμα δεν μου είναι εύκολο να αρνούμε να βοηθήσω. Για να είμαι ειλικρινής, ταράζομαι κάθε φορά που χτυπάει το τηλέφωνο και καταλαβαίνω ότι πάλι κάτι θα μου ζητήσουν. Προσπαθώ όμως να το αντιμετωπίζω ήρεμα. Δεν θα επιτρέψω να με εκμεταλλευτούν ποτέ ξανά. Παρά τις αντιδράσεις που λαμβάνει από την αλλαγή της στάσης της, η Ζέτα παραμένει συνεπής στην υπόσχεση που έδωσε στον εαυτό της. Προτάσει τη λογική στις καθημερινές προκλήσεις που δέχεται και η πρόοδος που σημειώνει της δίνει κίνητρο να συνεχίσει πιο στεναρά. Μόνο που αυτό που μου ζητάς δεν είναι δική μου δουλειά, αλλά δική σου. Μην προσπαθείς να τη φορτώσεις σε μένα. Μου κάνεις τη δύσκολη, Ζέτα. Θες πραγματικά να προσπαθήσω να σε πείσω? Άκου, Μάκη, στο λέω για δεύτερη φορά. Εντολές από σένα δεν δέχομαι. Θες να πας να το πεις στο διευθυντή? Με την ευχή μου. Ας με καλέσει στο γραφείο του να μου κάνει παρατήρηση. Επί τη ευκαιρία θα του δείξω και την παρουσίαση με όλες τις παραλήψεις σου που ήλπιζες πως θα διορθώσω εγώ. Τι πράγμα? Να στο ξαναπώ. Σου έπεσε πολλή πληροφορία και βραχικύκλωσες. Τι χάνω το χρόνο μου μαζί σου. Καλά το κατάλαβες. Άντε να συγκεντρωθείς και να κάνεις τη δουλειά σου. Όπου, συγγνώμη φίλε μου, δεν σε είδα. Άντε παράτα μας κι εσύ. Καλημέρα. Άσχημη στιγμή. Καθόλου άσχημη. Περάστε. Ζέτα, να σου συστήσω τον καινούριο μας εξωτερικό συνεργάτη. Γιώργος Τσαμάδος λέγομαι. Ζέτα Καλλινίκου. Χαίρομαι πολύ. Καθίστε. Στα 3 χρόνια που δουλεύουμε μαζί, πρώτη φορά την είδα να αστράφτει και να βροντάει. Καιρός ήτανε. Έπρεπε να βάλει το Μάκη στη θέση του και να διεκδικήσει το δίκιο της. Ελπίζω να μην είναι μεμονωμένο γεγονός και ξαναγυρίσουμε στα παλιά. Μερικές μέρες αργότερα, οι αλλαγές στη συμπεριφορά της Ζέτας έχουν πλέον παγιωθεί. Η 28χρονη έχει βρει τη χαμένη της αυτοπεποίθηση μαζί με την όρεξη για τη δουλειά. Βλέποντας την αλλαγή της, η Λιγερή τη ρωτά πώς τα κατάφερε. Προσέχω, Λιγερή. Φροντίζω τον εαυτό μου με διατροφή και άσκηση. Κυρίως όμως, προσέχω τις σκέψεις που κάνω. Εφάρμοσες δηλαδή το βιβλίο της αυτοβελτίωσης και λειτουργήσε. Συμβουλές της Ρίας εφάρμοσα. Η Ρία είναι η γκουρού της αυτοβελτίωσης και μου άνοιξε τα μάτια. Είτε η Ρία είτε το βιβλίο, εγώ μια φορά χαίρομαι που δεν υποφέρεις πια από τους άλλους. Έπρεπε να αρχίσω να σέβομαι εγώ πρώτη τον εαυτό μου, για να με σέβονται και όλοι οι υπόλοιποι. Τα θέματα σου τα τακτοποίησες. Και μιας που όλα είναι τακτοποιημένα, μήπως ήρθε η ώρα να βάλεις και κάποιον άλλον στη ζωή σου? Στο ίδιο μήκος κύματος είμαστε. Ακριβώς το ίδιο σκεφτόμουν κι εγώ. Υπάρχει δηλαδή κάποιος που σου κίνησε το ενδιαφέρον? Υπάρχει κάποιος που μου άρεσε. Λέγε, πώς τον λένε και πού τον γνώρισες? Ο νέος εξωτερικός συνεργάτης είναι. Α, το εγκρίνω απόλυτα. Προχώρα το, τι περιμένεις? Λες να τον πάρω τηλέφωνο? Τι τώρα, θα το προχωρήσεις? Στη βράση δεν λένε κολλάει το σίδερο. Σοβαρά θα το κάνεις? Γιώργο, καλημέρα. Η Ζέτα είμαι από τη φαρμακευτική. Και εσύ με σκεφτόσουν? Πολύ χαίρομαι που τα ακούω. Τον ρώτησα πολύ απλά αν θα ήθελε να βγούμε και μου απάντησε πως μέσα στο μυαλό του είμαι. Θα το πρότεινε και εκείνος. Χαίρομαι όμως που το έκανα εγώ. Νιώθω άλλος άνθρωπος που δεν κάθομαι να περιμένω πάνω από το τηλέφωνο ποιος θα μου τηλεφωνήσει. Η Ζέτα συναντιέται με τον Γιώργο το επόμενο κιόλας βράδυ. Και καθώς κανείς από τους δύο δεν θέλει να λήξει η έξοδός τους μετά το πρώτο τους ποτό, συμφωνούν να περπατήσουν μέχρι να αποφασίσουν πώς θα συνεχίσουν τη βραδιά τους. Το κάνεις συχνά αυτό, να περιφέρεσαι και να μην ξέρεις πού πηγαίνεις? Δεν είναι ότι δεν ξέρουμε πού πηγαίνουμε, απλώς ψάχνουμε το πού θα πάμε. Αυτό έχει μεγάλη διαφορά. Αλλά έτσι είσαι εσύ. Διαφορετική και δυναμική. Το ξανάπες αυτό. Τόση εντύπωση σου έκανε που σου πρότεινα εγώ πρώτη να βγούμε. Ναι, γιατί δεν μου άφησες το περιθώριο να σε ευνηδιάσω και γιατί οι περισσότερες γυναίκες δεν κάνουν πρώτη την κίνηση. Εγώ προτιμώ να παίρνω την κατάσταση στα χέρια μου, από το να κάθομαι και να περιμένω. Άρα είσαι ανυπόμονη. Κάπως. Άλλωστε δεν είναι καλύτερο να διεκδικούμε όσο θέλουμε. Ψάρωσα τώρα. Μη γελάς, αλήθεια ψάρωσα. Τόσο που λέω να διεκδικήσω κι εγώ αυτό που θέλω. Πώς του είχε πει η Ρία, όταν είσαι εσύ καλά, όλα τα καλά ακολουθούν. Αν δεν βρισκόταν η Ρία στο δρόμο μου,
ούτε τις σχέσεις μου με τους γύρω μου θα είχα ισορροπήσει, ούτε θα σκεφτόμουν να βρω έναν σύντροφο στη ζωή μου. Και θα ήταν πολύ κρίμα, γιατί τελικά ο Γιώργος μου αρέσει πολύ. Τις μέρες που ακολουθούν, η Ζέτα αφιερώνει όλο τον ελεύθερο χρόνο της στο Γιώργο. Μία εβδομάδα αργότερα και μετά από παράπονα της Ρίας πως την παραμέλησε, οι δύο γυναίκες συναντιούνται και η 28χρονη δίνει πλήρη αναφορά για τα όσα συμβαίνουν στη ζωή της. Η μάνα μου και ο αδερφός μου κάνουν τις συνηθισμένες επιθέσεις τους, αλλά δεν με πτωεί καθόλου. Μου αρκεί που επιτέλους ασχολούμαι στο γραφείο μόνο με τη δική μου δουλειά και μπορώ να εξελιχθώ. Μπράβο, Ζέτα μου. Αυτός είναι ο στόχος. Και πάνω που θα σε συμβούλευα να μην συμβιβαστείς με τα κεκτημένα σου, να διεκδικήσεις ακόμα περισσότερα. Να μπεις σε πιο απαιτητικά μονοπάτια. Δηλαδή να κοιτάξεις λίγο πιο μακριά. Τι σημαίνει η εξέλιξη για σένα? Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε 1-2 χρόνια από τώρα? Εύκολο. Σε δικό μου γραφείο και με διπλάσιο μισθό. Αυτό ακριβώς πρέπει να διεκδικήσεις τότε. Αύξηση και προαγωγή. 2 θέσεις μη σου πω πάνω από σένα. 2 θέσεις πάνω από μένα. Ούτε η Λιγερή που είναι πιο παλιά δεν στοχεύει τόσο ψηλά. Και επειδή η Λιγερή δεν έχει φιλοδοξίες, ούτε εσύ θα έχεις. Και έπειτα σου το έχει πει ότι δεν έχει βλέψεις. Και είσαι σίγουρη ότι σου λέει την αλήθεια? Η Λιγερή να μην λέει την αλήθεια. Γιατί? Για να κρατάς μικρό καλάθι, Ζέτα μου. Νομίζεις τι συμφέρει να σε έχεις ανταγωνισμό. Ειδικά τώρα, που είσαι στη βελτιωμένη έκδοση του εαυτού σου. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Να είναι και η Λιγερή τοξική. Τώρα που έχει ανακαλύψει το κλειδί, είναι η ώρα της να ανοίξει και άλλες πόρτες στη ζωή της. Πρέπει όμως να είναι ιδιαίτερα προσεκτική, γιατί με κάθε επιτυχία που σημειώνει θα ξεσηκώνει και αντιδράσεις. Θέλει λίγο προσοχή. Καθώς έχει λάβει σημαντική βοήθεια από τη Ρία, η Ζέτα εκτιμά την κρίση της και αφομοιώνει με προσοχή τα όσα έχει να τη συμβουλέψει η 38χρονη. Λίγο αργότερα φτάνει στο γραφείο, έτοιμη να προστατέψει τον εαυτό της από κάθε μορφή επίθεσης. Με τρόμαξες. Δεν σ' άκουσα που μπήκες. Ζέτα, καλημέρα. Δεν θα μου πεις καλημέρα? Καλημέρα. Sorry, είχα αλλού το μυαλό μου. Αλλού πού? Στο Γιώργο, μήπως? Μπα, όχι ιδιαίτερα. Πώς όχι ιδιαίτερα? Εδώ ο άνθρωπος πήρε χθες 4 φορές τηλέφωνο την ώρα που δουλεύαμε και ανυπομονούσε να σε δει. Τι έγινε, βρεθήκατε? Βρεθήκαμε, αλλά... Αλλά τι? Μήπως έκανε καμία στραβή και σε στεναχώρησε? Φάει τη γλώσσα σου, βρε Λιγερή. Αμέσως το κακόνο σου. Μα έτσι όπως σε βλέπω, τι να υποθέσω? Τίποτα να μην υποθέσεις. Άσε τα ερωτικά μου ήσυχα για να κυλήσουν αρμονικά. Καλά ντε, κουβέντα πήγα να κάνω για να ξεκινήσει όμορφα η μέρα. Ας μιλήσουμε όμως καλύτερα για τη δουλειά. Έχουμε να ξεκινήσουμε την επόμενη παρουσίαση. Να μοιράσουμε αν είναι τις ενότητες. Μοίρασέ τες. Το κομμάτι που μου αναλογεί, δώσ' το στο Μάκη να τον αλάβει. Μιλάς σοβαρά? Σοβαρότατα. Αν δεν το έβλεπα να συμβαίνει μπροστά στα μάτια μου, δεν θα το πίστευα με τίποτα. Κοίτα να δεις που οι άνθρωποι τελικά αλλάζουν. Απλά δεν είμαι σίγουρη πως η αλλαγή της Ζέτας είναι προς το καλύτερο. Το ίδιο απόγευμα, ο Γιώργος αποφασίζει να περιμένει τη Ζέτα να σχολάσει από τη δουλειά της, ώστε να φύγουν μαζί. Όμως η Ζέτα δεν βρίσκει και τόσο καλή ιδέα την έκπληξή του. Καλά, πώς κάνεις έτσι, δεν είναι κανείς εδώ να μας δει. Μπορεί κάποιος να κατέβει όμως από στιγμή σε στιγμή. Ή ακόμα χειρότερα, μπορεί ήδη να μας βλέπουν από κάνα παράθυρο. Και τι πειράζει, δεν δουλεύουμε μαζί, εξωτερικό συνεργάτης είμαι. Δεν καταλαβαίνεις. Δεν φοβάμαι πως θα έχω πρόβλημα στη δουλειά. Την αρνητική ενέργεια φοβάμαι. Μη μου πεις, μας ζηλεύουν ήδη, μωρό μου. Για Τζίλια δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω όμως είναι ότι οι άνθρωποι σε αυτή την εταιρεία είναι τοξικοί. Ποιοι είναι τοξικοί, γιατί αυτή η συνάδελφός η Λιγερή εμένα μου φάνηκε πολύ εντάξει άτομο. Κι εγώ έτσι νόμιζα. Σιγά σιγά όμως διαπιστώνω ότι είναι άκρως χειριστική. Και τώρα που έχω βάλει πλώρη για την προαγωγή, θέλω να φυλάγουμε. Θα πάρεις προαγωγή. Πότε στο πάνε σήμερα? Κανένας δεν μου το είπε ακόμα. Εγώ το αποφάσισα. Και αφού το αποφάσισα, θα γίνει. Αφού το αποφάσισες, πρέπει να το γιορτάσουμε αναλόγως. Πού θες να πάμε? Όπου θες. Αλλά σε 2 ώρες έχω διαλογισμό και πρέπει να είμαι οπωσδήποτε στο σπίτι. Ιδίως τώρα με την προαγωγή.
Βάζει αρκετούς περιορισμούς και λειτουργεί με κάπως αυστηρό πρόγραμμα για τον εαυτό της. Αλλά αν αυτό την κάνει να νιώθει καλύτερα, δεν βλέπω που είναι το πρόβλημα. Και άλλωστε τη βρίσκω τόσο χαριτωμένη που μου είναι πραγματικά αδύνατο να της αρνηθώ το οτιδήποτε. Η Ζέτα επικεντρώνει όλη της την προσοχή στο στόχο της, θέλοντας να αποκοπεί τελείως από την τρέχουσα θέση της στην εταιρεία και από τον παλιό της εαυτό. Το επόμενο πρωί όμως η μητέρα της εμφανίζεται στην πόρτα της ανήσυχη και θυμωμένη για να της θυμίσει τις υποχρεώσεις της. Τόσες κλήσεις σου έχω κάνει. Είναι δυνατόν να μη σηκώνεις τα τηλέφωνα στη μάνα σου? Είναι δυνατόν να με αναγκάζεις να έρχομαι μέχρι την πόρτα σου, να χτυπάω το κουδούνι, λες και είμαι καμιά ξένη? Άσε το πρωινό δράμα και πες μου σε παρακαλώ γιατί ήρθες και τι θες. Δεν φτάνει που είσαι εξαφανιστεί τόσες μέρες, μας βάζεις και πάγο και από πάνω. Δεν σκέφτηκες βέβαια ότι μπορεί να είχα πάθει κάτι και να χρειαζόμουν βοήθεια? Δεν σκέφτηκες ότι ο αδερφός μου μπορεί να χρειαζόταν βοήθεια? Δεν ανησυχώ. Έχετε ο ένας τον άλλον. Μπορείτε να βοηθηθείτε μεταξύ σας. Εγώ δεν σε μεγάλωσα να διαφορείς για την οικογένειά σου. Μια φορά σε χρειάστηκε ο αδερφός σου και δεν σε βρίσκουμε πουθενά. Να σου πω ρε μαμά. Σκέφτηκες ότι όταν δεν απαντούσα μπορεί εγώ να είχα πάθει κάτι? Σκέφτηκες ότι μπορεί αυτή τη φορά εγώ να χρειαζόμουν βοήθεια? Ή μόνο ο αδερφός μου σε νοιάζει? Είναι αυτά τα πράγματα που μου λες, Ζέτα. Απαλού την περίμενα την αρνητική ενέργεια και απαλού μου ήρθε. Η ίδια μου η μάνα τροχοπέδει στη βελτίωση και την εξέλιξή μου. Σε ποιον να το πω και ποιος να το πιστέψει. Και τι άλλο να κάνω πια για να σταματήσει να μου φέρετε όπως μου φέρετε. Η Ζέτα για να απαλλαγεί από την αρνητική ενέργεια και να αποφορτιστεί κάνει τον πρωινό της διαλογισμό χάνοντας την αίσθηση του χρόνου με αποτέλεσμα να καθυστερήσει στη δουλειά της και να εμφανιστεί 2 ώρες αργότερα. Η απουσία της 28χρονης γίνεται αισθητή στην εταιρεία και αυτό ανησυχεί πολύ τη Λιγερή. Τι έγινε Λιγερή? Θα με πιάσεις από τα μούτρα επειδή δεν σε ειδοποίησα? Εμένα βρε παιδάκι μου, τι με νοιάζει που άργησες. Ο διευθυντής ήρθε εδώ και σε έψαχνε. Μπα, τι ήθελε είπε? Άσε, θα μάθω μόνη μου, θα πάω να τον βρω. Είναι με πελάτες αυτή τη στιγμή. Άσε, βρήκα μια δικαιολογία και τα κουκούλωσα. Του είπα ότι έτρεχες για τον αδερφό σου. Γιατί τα κουκούλωσες? Άργησα μια φορά και θα δικαιολογηθώ κιόλας. Ζέτα, τι έχει γίνει? Συμβαίνει κάτι σοβαρό. Το σοβαρό τώρα θα συμβεί που θα πάω να του κάνω μια συζήτηση. Η Ζέτα, χωρίς να υπολογίσει πως ο 50χρονος διευθυντής της βρίσκεται ακόμα σε επαγγελματικό ραντεβού, εισβάλλει στο γραφείο του γεμάτη αυτοπεποίθηση, έτοιμη να θέσει το ζήτημά της. Παρόλο που δεν εκτιμά καθόλου την κίνησή της να διακόψει, ο Στράτος της φέρεται ευγενικά και της ζητά να καθίσει μέχρι να συνοδεύσει τον πελάτη στην έξοδο. Συμβαίνει κάτι που θέλεις να συζητήσουμε? Ναι. Δεν θα σπαταλήσω το χρόνο σας. Θα σας το πω ευθέως. Θα ήθελα να μιλήσουμε για την προαγωγή μου, που ωστόσο θα συνοδεύεται με αύξηση. Είσαι καιρό μαζί μας, σωστά? Για την ακρίβεια, πάνω από 3 χρόνια. Τότε θα γνωρίσεις πολύ καλά πως είναι η καταλληλότερη εποχή για μια τέτοια συζήτηση. Μετά την ετήσια αξιολόγηση, μπορούμε να κλείσουμε ένα ραντεβού αν θέλεις. Αυτό δεν λειτουργεί καθόλου, κύριε Χατζηστεφανή. Εργάζομαι στην ομάδα υλοποίησης προγραμμάτων πολύ καιρό. Και εκτός από συνεπής και φιλότιμη, θα πρέπει πλέον να γνωρίζετε ότι οι δυνατότητές μου είναι πέρα από τη θέση και τα καθήκοντα που έχω αυτή τη στιγμή. Και εσύ δηλαδή θεωρείς ότι είσαι η μόνη που έχεις δυνατότητες στην εταιρεία? Για τους άλλους δεν μπορώ να γνωρίζω. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω όμως πως μόνο να κερδίσετε έχετε με το να προάγετε εμένα. Έχεις να μου κάνεις κάποια πρόταση? Σε ποια θέση σκέφτεσαι τον εαυτό σου εννοώ? Για αρχή, προϊσταμένη του τμήματος υλοποίησης. Όταν κάποιος έχει τα προσόντα και θέλει τη θέση πραγματικά, αυτό σημαίνει πως μπορεί να μεγαλουργήσει. Και εσύ θες τη θέση πραγματικά? Είμαι πεπισμένη πως είναι φτιαγμένη για μένα. Καλώς. Άσε με να το σκεφτώ και θα σε ενημερώσω μέχρι τέλη του μήνα. Ικανοποιημένη? Πολύ. Άργησε το πρωί. Μπήκε απότομα στο γραφείο μου και μου ζητούσε και προαγωγή. Στην αρχή πίστεψα πως είχε πρόταση από κάποια άλλη εταιρεία και ήμουν έτοιμος να της δώσω μια μικρή αύξηση για να την κρατήσω. Έτσι όπως συνέχισε όμως, κατάλαβα πως κάτι δεν πάει καλά με αυτό το κορίτσι. Με τη δήλωσή της πως επιθυμεί διακαώς τη θέση της προϊσταμένης, η Ζέτα θεωρεί πως έχει κινητοποιήσει τη διαδικασία για να την αποκτήσει.
Προκειμένου να διασφαλίσει το αποτέλεσμα, η Ρία της προτείνει να παρακολουθήσουν ένα σεμινάριο που πιστεύει πως θα ωφελήσει την 28χρονη να επιτύχει το στόχο της. Πόσο θα κοστίσει? Α, είναι αρκετά ακριβό. Όχι, θα τα δώσω. Εννοείται θα τα δώσω. Εδώ πρόκειται για την επαγγελματική μου εξέλιξη. Να μιλήσουμε και πιο μετά, να κλείσουμε τις θέσεις μας. Ευχαριστώ, Ρία μου. Ακούς? Ένας δάσκαλος από το εξωτερικό συνδέει τις σωματικές αντοχές με τα πνευματικά όρια. Είναι ό,τι χρειάζομαι αυτή τη στιγμή. Μήπως καλύτερα να πάει η Ρία μόνο και να σου μεταφέρει τις γνώσεις? Δεν λειτουργεί έτσι, Γιώργο. Αυτό είναι δουλειά που κάνει ο καθένας με τον εαυτό του. Μειώνεις με ειδική τεχνική τις ώρες ύπνου, ώστε να βρίσκεσαι συνεχώς σε εγρήγορση. Θες να μου πεις ότι θα πάτε να σας μάθει την τέχνη της αϊπνίας? Κορίτσι μου, θα εξαντληθείς. Η Ρία το έχει ξανακάνει και δεν έπαθε τίποτα. Η Ρία δεν ξυπνάει από τα χαράματα για να πάει στη δουλειά της και εισπράττει 4-5 νίκια από τα σπίτια που της άφησε ο πατέρας της. Εσύ στην ίδια θέση με τη Ρία? Η Ρία, αν θες να ξέρεις, έχει κάνει πολλή δουλειά με τον εαυτό της για να έχει αυτή την άνεση που λες. Ο μπαμπάς της δούλεψε, τώρα δεν το είπαμε? Όχι, δεν θα σε αφήσω. Έχεις πάρα πολύ αρνητική ενέργεια αυτή τη στιγμή και μέχρι να βρεθούμε στο ίδιο μήκος κύματος, δεν σε ακούω. Συνεννοηθήκαμε? Είμαι σχεδόν σίγουρος πως αυτός θα καυγάς. Δεν έχω άδικο όμως. Η Ρία έχει λύσει το βιοποριστικό της και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Η Ζέτα πάλι όχι. Καταλαβαίνω και θαυμάζω πόσο θέλει να βελτιώσει τη ζωή της. Δεν βλέπω το λόγο όμως να καταφεύγει σε ακρότητες. Για να προφυλάξει την ενέργεια και τη διάθεσή της, η Ζέτα αρνείται να ξανασυζητήσει με τον Γιώργο για το σεμινάριο και οργανώνει μυστικά τις λεπτομέρειες με τη Ρία. Στο τέλος της εβδομάδας, οι δύο γυναίκες φεύγουν από τα μαθήματα ενθουσιασμένες και έτοιμες για δράση. Είναι απόλυτα λογικό. Μειώνοντας τις ώρες ύπνου, αυξάνονται οι δυνατότητες. Και τα ενδεχόμενα είναι άπειρα. Χαλάλι τα χρήματα. Και όποιος δεν το πιστεύει, σίγουρα πρέπει να το παρακολουθήσει για να καταλάβει. Για τον Γιώργο το λέω αυτό, που αμφισβητούσε τα όσα του έλεγα. Ο Γιώργος έχει απόλυτη άγνοια πάνω στο θέμα. Και ξέρεις πώς πάει. Οι άνθρωποι που έχουν άγνοια δεν μας βοηθάνε καθόλου να πάμε μπροστά. Το Γιώργο τον γνώρισα όταν άρχισα να εκτιμώ τον εαυτό μου. Και είναι η πιο νορμάλ σχέση που είχα μέχρι σήμερα. Καταλαβαίνω, σου δίνει μια αίσθηση σιγουριάς, αλλά είσαι απόλυτα σίγουρη ότι έχει ό,τι αξίζει σε μια σχέση? Εμένα τώρα δεν με κρατάει τίποτα από το να εξελιχθώ. Το είπε και ο δάσκαλος στο σεμινάριο. Στόχος είναι να φτάσουμε στο σημείο που θα χρειαζόμαστε μόνο μερικά δεκάλεπτα ύπνου μέσα στην ημέρα. Δεν ήθελα να την πιέσω σχετικά με τον Γιώργο, πραγματικά όμως πιστεύω πως θα της δημιουργήσει πρόβλημα με την πρόοδό της. Ελπίζω με το καινούριο πρωτόκολλο ύπνου που θα δοκιμάσει να δει την κατάσταση καθαρά και να πάρει τις αποφάσεις της. Είναι έξυπνο κορίτσι η Ζέτα. Χωρίς να πει τίποτα σε κανέναν, η Ζέτα εφαρμόζει άμεσα το καινούριο πρόγραμμα ύπνου και τα πρώτα αποτελέσματα δεν αργούν να φανούν. Η Λιγερή εντοπίζει κάθε μέρα σειρά από λάθη στη δουλειά της 28χρονης και βλέποντάς την ταλαιπωρημένη, αρχίζει να ανησυχεί για την υγεία της. Ζέτα, δεν μου φαίνεσαι καθόλου καλά. Μήπως πρέπει να πάρεις μια αναρωτική, να ξεκουραστείς, βρε παιδάκι μου. Δεν είμαι άρρωστη για να πάρω αναρωτική. Και αν ήθελα να πάρω άδεια, εσένα θα περίμενα να μου το πεις. Λιγερή μου, εδώ είναι η ενότητα δική μου. Στην έχω στείλει και σε mail. Ωραία. Όταν είναι να τα σειράψω, θα σου πω να τα δούμε μαζί. Έλα από το γραφείο μου όποτε μπορείς. Έρχομαι σε 10 λεπτά. Σαν πολύ παρέα με το Μάκη δεν κάνετε τώρα τελευταία? Πολλά πήγαινε έλα στο γραφείο του και πολλές κουβεντούλες. Από τότε που του έβαλες πάγο, έχει γίνει πιο συνεργάσιμος. Με σένα. Κάτι που με κάνει να σκέφτομαι, μήπως έχετε κάνει κοινό μέτωπο εσείς οι δύο. Τώρα το τραβάς λίγο το σκηνή. Καλά. Πήγαινε με το φίλο σου να τα πείτε. Κι άσε με μένα να διορθώσω τις παραλήψεις μου.
Πριν πάω, θα σου πω 2 κουβέντες και θέλω να τις ακούσεις. Είμαι η πρώτη που χάρηκε με τα βήματα που έκανες τελευταία. Κάπου όμως πρέπει να βάλεις ένα stop. Έχεις εξαντλήσει τον εαυτό σου, δεν το βλέπεις. Δεν χρειάζομαι τις συμβουλές σου. Είμαι μια χαρά. Καλύτερα από ποτέ. Μακάρι. Μακάρι να βγω εγώ λάθος στην όλη υπόθεση. Καλά τη μυρίστηκε η Ρία πως είναι χειριστική. Πάλι με ύπουλο τρόπο προσπάθησε να με φοβήσει και να μου κόψει το δρόμο προς την προαγωγή. Δεν μου το βγάζει κανένας από το μυαλό πως με συζητάει με το Μάκη και δουλεύουν οι δυο τους πίσω από την πλάτη μου. Παρά τις δυσκολίες, η Ζέτα παραμένει πιστή στο πρόγραμμά της και επιστρέφει σπίτι της εξαντλημένη μετά τη δουλειά. Η 28χρονη νιώθει πως η θέλησή της δεν αρκεί για να ξεπεράσει την κούραση και φοβούμενη πως δεν θα τα καταφέρει να συνεχίσει, τηλεφωνεί στη Ρία να ζητήσει τη στήριξή της. Κλείνουν τα μάτια μου, Ρία. Ήπια καφέ, αλλά δεν με έπιασε. Να δοκιμάσω κρύο ντους. Θα δοκιμάσω, ίσως με πιάσει. Κλείνω, χτυπάει το κουδούνι. Ναι, ξέρω ότι πρέπει να παραμείνω δυνατή, ώστε να περάσω σε άλλο επίπεδο. Έλα, γεια. Τι έγινε, κορίτσι μου, είσαι έτοιμη? Έτοιμη για ποιο πράγμα? Δεν είπαμε θα πάμε βόλτα. Όχ, Ζετάκη, είσαι άρρωστη. Γιατί βαλθήκατε όλοι να με κάνετε άρρωστη? Μια χαρά είμαι! Μη φωνάζεις, τα μάτια σου είναι κόκκινα. Απ' τις ώρες μπροστά στον υπολογιστή είναι κόκκινα. Μια χαρά είμαι. Θες να σου αποδείξω ότι είμαι καλά? Δώσε μου μισό λεπτό να βαφτώ και φύγαμε. Όλοι έτοιμοι μια παρατήρηση έχουν πια. Κανένας δεν σκέφτεται τον άλλον πριν να μιλήσει. Έχει χάρη που ήθελα να βγω έξω να με χτυπήσει λίγος αέρας. Γιατί αλλιώς θα μάλωνα μαζί του. Η Ζέτα ακυρώνει την έκπληξη του Γιώργου που είχε κάνει κράτηση σε ρεστοράν για τους δυο τους και τον πείθει να περάσουν από το βιβλιοπωλείο με σκοπό να ψάξει μια νέα κυκλοφορία σε σχέση με τη διατροφή. Όμως ο υπάλληλος στο ταμείο την ενημερώνει πως η χρεωστική της κάρτα δεν γίνεται δεκτή. Μήπως να ξαναπροσπαθήσετε άλλη μια φορά? Τόσες φορές προσπάθησε ο άνθρωπος, δεν υπάρχει λόγος να τον ταλαιπωρούμε. Θα πάρω αμέσως στην τράπεζα τηλέφωνο. Σίγουρα κάποιο λάθος έχει γίνει. Τι λάθος? Ξέρω εγώ, μπορεί κάποιος να με έκλεψε. Η επικοινωνία με την τράπεζα δεν πηγαίνει όπως περίμενε η Ζέτα. Ο εκπρόσωπος διασταυρώνει τις τελευταίες κινήσεις του λογαριασμού της και την ενημερώνει πως το υπόλοιπό της απλά δεν επαρκούσε για την αγορά. Η 28χρονη κλείνει το τηλέφωνο απογοητευμένη και ντροπιασμένη. Δεν με έκλεψαν τελικά. Εγώ δεν τα υπολόγισα σωστά. Το κατάλαβα. Από τότε που άρχισα να δουλεύω, ο μισός μισθός μου πήγαινε στον ανεπρόκοπο τον αδερφό μου. Και όταν σταμάτησα να πληρώνω τα σπασμένα του, αποφάσισα να επενδύσω αυτά τα χρήματα στον εαυτό μου. Και ξέφυγες. Αλλά δεν έγινε και τίποτα. Θα ισοφαρίσω τον επόμενο μήνα. Και θα σου επιστρέψω και τα δανεικά για το βιβλίο. Αυτό ότι να το συζητάς, δεν είναι το βιβλίο το θέμα. Ποιο είναι το θέμα? Ζετά, υποτίθεται ότι όλα αυτά που κάνεις είναι για το καλό σου, για να γίνεις χαρούμενη και δημιουργική. Ναι και? Τι και, σήμερα αυτό σου σημαίνει εξαντλημένη και άφραγη. Μήπως κάτι πάει λάθος? Το μόνο λάθος είναι που δέχτηκα να έρθω σε αυτή τη βόλτα. Φεύγω, πάω σπίτι μου. Και μην ξαναπάρεις τηλέφωνο, δεν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε εμείς οι δύο. Αυτό τι πάει να πει, πως με χωρίζεις? Ναι. Τον τελευταίο καιρό, κάθε φορά που βρισκόμαστε, όλο κριτική μου κάνει. Όλο τις ανησυχίες του μου φορτώνει. Αν θέλει να είναι μαζί μου, θα πρέπει να ανέβει επίπεδο. Να προσπαθήσει να βελτιώσει και αυτό τον εαυτό του. Έτσι αρνητικό και τοξικό, δεν τον θέλω. Ο χωρισμός με τον Γιώργο δεν πτωεί καθόλου τη Ζέτα, που την επόμενη κιόλας μέρα θεωρεί πως ανοίγει καινούριο κεφάλαιο στη ζωή της. Έχοντας ελαττώσει τις εξωτερικές επιρροές, νιώθει πως έχει πλήρη έλεγχο στο μέλλον της και ετοιμάζεται για τα επόμενα βήματά της. Η γλάστρα είναι για να φτιάχνει την άβρα. Εσύ ξέρεις από αυτά καλύτερα, Ζέτα. Θέλω να σου πω κάτι όμως. Μισό λεπτό. Έλα, Ρία. Ναι, το βρήκα το μαγάζι με τα βιολογικά. Πήρα και για μένα και για σένα κάποια πραγματάκια. Εννοείται, να κλείσεις οπωσδήποτε θέσεις για το σεμινάριο διατροφής. Κανένα πρόβλημα δεν θα υπάρξει.
Πήγα πρωί-πρωί και έβγαλα πιστωτική στην τράπεζα. Εννοείται. Το κανόνισα. Έγινε, μιλάμε, φιλιά. Τώρα μπορώ να σου πω. Ναι, πες μου. Σε ζήτησε ο διευθυντής νωρίτερα. Για ένα θέμα μου είπε που υποσχέθηκε να σου απαντήσει στο τέλος του μήνα. Αχ, επιτέλους. Τώρα να δεις πώς έχουν αλλάξουν. Η Ζέτα πιστεύει πως ήρθε η στιγμή που η σκληρή δουλειά της θα αναγνωριστεί και οι κόποι της θα ανταμοιφθούν. Η βεβαιότητά της για τα όσα περιμένει να ακούσει την εμποδίζουν να αντιληφθεί την αμηχανία του διευθυντή και να χειριστεί σωστά την κατάσταση. Κοίτα, αν συμβαίνει κάτι προσωπικό, θα ήθελα να μου το πεις τώρα για να σώσεις τη θέση σου. Και αυτό χάρη των 3 ετών που είσαι μαζί μας. Να σώσω τη θέση μου. Για τη θέση που έχω τώρα μιλάμε. Ναι, γιατί δεν τη θεωρείς αρκετή? Κύριε Χατζηστεφανή, αυτή η θέση πνίγει όλα όσα μπορώ να είμαι. Αναστέλει την πορεία και τις φιλοδοξίες μου. Δεν το καταλαβαίνετε? Τότε φοβάμαι ότι θα πρέπει να λήξουμε τη συνεργασία μας εδώ. Να τη λήξετε. Τόσο το καλύτερο. Το δικό σας όχι θα γίνει ναι σε κάποια άλλη εταιρεία που θα εκτιμήσει τις ικανότητες και τις προοπτικές μου. Λυπάμαι πραγματικά που νιώθεις έτσι και το μόνο που μπορώ να πω είναι καλή τύχη. Την τύχη μου την ορίζω μόνη μου. Δεν μου την ορίζει κανείς. Αντί να ρίξει τον εαυτό της στη δουλειά και να μου αποδείξει πως την αξίζει πραγματικά την προαγωγή, η Ζέτα περιφερόταν στους διαδρόμους με έπαρση, δημιουργώντας συνεχώς προβλήματα. Λυπάμαι πραγματικά που δεν μπόρεσα να κάνω τίποτα καλύτερο για εκείνη, αλλά δεν θα την αφήσω να μου διαλύσει το τμήμα. Ένα μήνα αργότερα, η απόλυση της Ζέτας εξακολουθεί να είναι το πιο σημαντικό και το μόνο νέο στη ζωή της. Η 28χρονη, παρόλο που νιώθει πως έχει πέσει σε τέλμα, εξακολουθεί να είναι συνεπής με την καθημερινή της ρουτίνα, ελπίζοντας πως η αλλαγή προς το καλύτερο θα τη συμβεί από στιγμή σε στιγμή. 2 εβδομάδες σου τηλεφωνώ και δεν απαντάς. Να μην περάσω να δω τι κάνεις. Σωστά. Γιατί να σεβαστήσω ότι δεν ήθελα να σου μιλήσω? Ανησύχησα πραγματικά για σένα. Μέχρι και στη δουλειά σου πήρα τηλέφωνο, μήπως καταφέρω και σε πετύχω. Και ξέρεις τι μου είπανε? Ότι απολύθηκες, μου είπανε. Απέστο! Δεν ήρθες γιατί ανησύχησες. Για την αποζημίωση ήρθες. Καμία σχέση. Ανησυχώ πραγματικά για σένα. Μην ανησυχείς. Είμαι μια χαρά. Με βλέπεις? Όλα μια χαρά. Γι' αυτό φοράς πιτζάμες 1 η ώρα το μεσημέρι. Σπίτι μου είναι, ό,τι θέλω κάνω. Φεύγεις σε παρακαλώ γιατί με διέκοψες από κάτι σημαντικό? Ζέτα, πρέπει να μου μιλήσει, να μου πεις τι σου συμβαίνει. Μαμά, με όλο το σεβασμό, αλλά νομίζω δεν θα καταλάβεις. Και για να σου πω την αλήθεια, δεν θέλω και να καταλάβεις. Φεύγεις σε παρακαλώ. Θα φύγω, αλλά αυτό δεν θα μείνει έτσι. Ό,τι και να πιστεύεις για μένα, εξακολουθώ να είμαι μάνα σου και σε πονάω. Βγαίνοντας, κλείσε και την πόρτα. Σε όλους λέω πως είμαι καλά, γιατί θέλω να είμαι καλά. Δεν είμαι όμως. Έχω χάσει τη ροή μου, τη συνέπειά μου. Και παρόλο που επένδυσα ένα σεβαστό ποσό της αποζημίωσης στον εαυτό μου, ακόμα δεν τη νιώθω τη βελτίωση. Μάλλον κάτι δεν κάνω καλά. Η Ζέτα εκλαμβάνει το ενδιαφέρον της μητέρας της ως κριτική. Και για να ξεφύγει από τις αρνητικές σκέψεις που της προκάλεσε η κουβέντα τους, αναζητά για μια ακόμη φορά τη Ρία, με την ελπίδα πως η 38χρονη θα της δώσει απάντηση στο πρόβλημά της. Τις ασκήσεις σου τις κάνεις 3 φορές την ημέρα? Και τις ασκήσεις και τη διατροφή και τα βιβλία μου διαβάζω, αλλά δεν βλέπω καμία αλλαγή. Ούτε εφορία νιώθω, ούτε μου έχει συμβεί κάτι καλό ακόμα. Είναι γιατί είσαι στη στροφή. Από στιγμή σε στιγμή θα γίνει η αποκάλυψη, θα δεις. Ναι, αλλά αν δεν γίνει από στιγμή σε στιγμή, Ρία, φοβάμαι ότι θα με πιάσει η ανυπομονησία μου και θα χαλάσω ό,τι δουλειά έχω κάνει μέχρι σήμερα. Όχι αρνητικές σκέψεις. Δεν είπαμε, σε παρακαλώ. Έχεις δίκιο. Το ξέρω ότι δεν βοηθάνε πουθενά. Άλλωστε, έχω λύση για το θέμα σου. Υπάρχει ένα κέντρο ευεξίας και αυτοβελτίωσης. Σε φέρνει στον άξονά σου σε χρόνο 0. Καλά. Και δεν μιλάς τόσο καιρό. Δεν μιλάω γιατί είναι λίγο ακριβό. Πόσο ακριβό? Είναι ακριβό.
Για να καταλάβεις, οι πελάτες του όλοι είναι κοσμικοί και διάσημοι. Θέλεις να δοκιμάσεις? Λες. Αν νιώθεις ότι είσαι στα όρια σου, μόνο καλό θα σου κάνει. Έχω κρατημένο ακόμα ένα ποσό από την αποζημίωση. Και φυσικά, αν χρειαστεί, έχω και την πιστωτική που έβγαλα πρόσφατα. Η Ρία λέει πως φέρνει αποτελέσματα άμεσα και δεν έχω κανένα λόγο να την αμφισβητώ. Ό,τι μου έχει πει είναι εγγύηση. Η Ρία γνωρίζει προσωπικά τη 48χρονη ιδιοκτήτρια του Κέντρου Ευεξίας και Αυτοβελτίωσης Νέλη Λακρουά και καταφέρνει να κλείσει πολύ σύντομα ένα ραντεβού για τη Ζέτα. Για την πρώτη του συνεδρία, η Νέλη ζητά να μάθει όλο το ιστορικό της 28χρονης, ώστε να σχεδιάσει ένα πρόγραμμα που να είναι ακριβώς στα μέτρα της. Και μόνο που κατάφερες να απομακρύνεις όλη την τοξικότητα από την καθημερινότητά σου, είσαι άξια θαυμασμού, Ζέτα μου. Αλήθεια, το πιστεύεις αυτό? Το συζητάς. Ξέρεις πως οι άνθρωποι καθημερινά παλεύουν με αρνητικούς ανθρώπους και δεν μπορούν να ξεφύγουν. Εγώ αποδεσμεύτηκα και από ένα δηλητηριώδες περιβάλλον στη δουλειά. Δεν μου άφηναν καθόλου χώρο να εξελιχθώ και παραιτήθηκα. Βλέπεις πόσο γενναία είσαι, το αναγνωρίζεις? Είμαι γενναία. Και άξια και δυνατή και χαρισματική. Και νομίζω πως έχω εντοπίσει το μπλοκάρισμά σου. Κιόλας, Νέλη. Συνήθως όταν εργαζόμαστε σκληρά για τον εαυτό μας, ξεχνάμε πως και αυτό στην πραγματικότητα είναι μια δουλειά και μας κουράζει. Για να ισορροπήσουμε λοιπόν, αυτό που χρειαζόμαστε είναι αποφόρτιση. Έλα μαζί μου. Πού πάμε? Να συνταντέψουμε λίγο, Ζέτα μου. Θα ξεκινήσουμε με ένα ειδικό μασάζ χαλαρωτικό στο σπά μας και έπειτα θα συνεχίσουμε για την κουβέντα μας. Είμαι σίγουρη ότι θα πάμε περίφημα. Ήμουν όντως πολύ φορτισμένη. Το μασάζ ήταν ό,τι ακριβώς χρειαζόμουν εκείνη τη στιγμή. Μου πρότεινε ένα πρόγραμμα 6 συναντήσεων που περιλαμβάνουν και περιποίηση σώματος και προσώπου. Η Νέλη στηρίζει πολύ τη σύνδεση εσωτερικής και εξωτερικής ομορφιάς. Με την ολοκλήρωση των συνεδριών, η Ζέτα βλέπει μεγάλη διαφορά στη διάθεσή της. Η 28χρονη κρίνει πως η Νέλη είναι πολύ πρακτική στην προσέγγιση της αυτοβελτίωσης και αποφασίζει να κλείσει άλλον ένα κύκλο συνεδριών μαζί της, χρεώνοντας τα έξοδα στην πιστωτική της κάρτα. Μερικές μέρες αργότερα η Παυλίνα επισκέπτεται με ανησυχητικά νέα την κόρη της. Δεν έχω να σου εξηγήσω τίποτα. Ζέτα, όταν με παίρνει τηλέφωνο η τράπεζα και μου λέει ότι έχεις χρεώσει στο όριο την πιστωτική σου, οφείλεις να μου δώσεις μια εξήγηση. Χρωστάς? Προφανώς. Τι με ρωτάς? Γιατί, τα χρήματα της αποζημίωσης τι τα έκανες? Τα επένδυσα σε μένα. Και αν έχεις σκοπό να αρχίσεις την κρίνια σου πάλι, σε προειδοποιώ θα μαλώσουμε άσχημα. Ζέτα, σύνελθε, παιδί μου, στο τέλος δεν θα έχεις το να φας. Τι είναι αυτά που μου λες ότι επένδυσες? Θα τη στρώσω την κατάσταση. Πότε? Όποτε θέλω εγώ. Λογαριασμό θα σου δώσω. Φύγε, σε παρακαλώ. Δεν ήθελα να το παραδεχτώ μπροστά της, αλλά με άγχωσε. Η αλήθεια είναι πως χρωστάω. Και προς το παρόν δεν έχω λύση για το πώς να ξεπληρώσω. Τι να κάνω όμως? Οι συνεδρίες με την Έλλη μου είναι απαραίτητες. Αγχωμένη μετά την επίσκεψη της μητέρας της, η Ζέτα δεν μπορεί να συγκρατηθεί και μεταφέρει στη Ρία τόσο το συμβάν με την Παυλίνα, όσο και τις εξελίξεις σχετικά με την τράπεζα. Η 38χρονη διαπιστώνει πως η Ζέτα έχει χάσει και πάλι τον έλεγχο του εαυτού της και αυτή τη φορά δεν φαίνεται τόσο πρόθυμη να τη βοηθήσει. Εσύ πραγματικά πιστεύεις πως είμαι σε τόσο δύσκολη θέση όσο λέει η μάνα μου? Δεν ξέρω, Ζέτα. Πώς δεν ξέρεις? Όλη αυτή η προσπάθεια που έχω κάνει, ο χρόνος που έχω επενδύσει, τα χρήματα που έχω ξοδέψει, δεν μπορεί να είναι όλα για το τίποτα. Ζέτα, πραγματικά μου φέρνει δυσφορία αυτή η συζήτηση. Και εμένα δεν μου αρέσει, αλλά δυστυχώς βρίσκομαι σε αυτό το σημείο αυτή τη στιγμή. Αν έτσι πιστεύεις. Τι σχέση έχει το τι πιστεύω? Το γεγονός είναι ότι βρίσκομαι 2 μήνες μετά την απόλυσή μου και περιμένω ακόμα την αποκάλυψη. Πού είναι η αποκάλυψη που μου έλεγες? Ζέτα, δεν ακούς τίποτα από όσα σου λέω τελευταία. Πραγματικά κάνω όση υπομονή μπορείς να φανταστείς το τελευταίο διάστημα. Αλλά όλα έχουν και τα όρια τους. Εγώ έχω τα όρια μου. Συγγνώμη αν σε έπριξα, αλλά έχω κι εγώ το πρόβλημά μου. Συνέχεια έχεις ένα πρόβλημα, καλή μου. Συνέχεια είσαι αρνητική. Λυπάμαι που σου το λέω. Είσαι τοξική. Ζέτα, δεν θέλω καμία απολύτως σχέση μαζί σου πλέον. Πρέπει να της τηλεφώνησα γύρω στις 30 φορές. Δεν μου απάντησε ποτέ. Και με μπλόκαρε και από όλα τα social. Δεν το περίμενα.
Εγώ να προσπαθώ να βρω τρόπο να βγω από αυτό το τέλμα και η Ρία να με εγκαταλείπει στην πιο δύσκολη μου στιγμή. Η Ζέτα συνειδητοποιεί πως για τη θέση που βρέθηκε ευθύνονται οι λάθος επιλογές της. Χωρίς να έχει άλλον άνθρωπο να στραφεί για να τη βοηθήσει, αποφασίζει να καλέσει τη μητέρα της στο σπίτι. Δεν σου ζητάω να μου τα χαρίσεις. Δάνειο σου ζητάω, μέχρι να σταθώ στα πόδια μου. Το κατάλαβα. Στο κάτω-κάτω, εγώ συντηρούσα όλα αυτά τα χρόνια τον αδερφό μου. Ας πούμε τώρα πως ήρθε η σειρά μου. Δεν χρειάζεται να μου το εξηγήσεις. Θα σου δώσω ό,τι χρειάζεσαι. Το μόνο που θέλω να μου πεις είναι τι έγινε. Έχασα τον έλεγχο. Αυτό έγινε. Άφησα τον καθένα να μου πουλήσει σιγουριά και αυτοπεποίθηση, γιατί πίστευα ότι αξίζω κάτι καλύτερο. Αξίζεις κάτι καλύτερο, παιδί μου. Γιατί να πιστεύεις ότι δεν αξίζεις? Ίσως γιατί πάντα έριχνες όλη σου την προσοχή στον αδερφό μου. Αυτό παραδέχομαι ότι ήταν μεγάλο λάθος μου. Θα το διορθώσω όμως από εδώ και στο εξής. Θα με αφήσεις να το διορθώσω? Όλα θα πάνε καλά, στο υπόσχομαι. Με τη βοήθεια της μητέρας της, η Ζέτα ρυθμίζει το χρέος της στην τράπεζα και αρχίζει να το αποπληρώνει. Ταυτόχρονα συμφωνεί να επισκεφτεί έναν ειδικό ψυχικής υγείας, ώστε να καταλάβει τα βαθύτερα αίτια που την οδήγησαν να χάσει τον έλεγχο στη ζωή της.